Κυρίες και κύριοι βουλευτές, ως νέος βουλευτής στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, αρχίζω να αντιλαμβάνομαι και εγώ σιγά-σιγά τους κινδύνους του λειτουργήματός μας. Θα σας μιλήσω σε λιγάκι για αυτούς τους κινδύνους, θα μου επιτρέψετε. Θέλω να πω όμως πρώτα ότι θεωρώ τον εαυτό μου καλό μαθητή. Αισθάνομαι πραγματικά περήφανος, γιατί σε αυτούς τους περίπου 4 μήνες που εκπροσωπώ τους Έλληνες πολίτες, οι οποίοι με τίμησαν με την ψήφο τους, δεν έχω ούτε μία απουσία. Δεν ξέρω πόσοι βουλευτές, εκτός από τους συναδέλφους μου της Ελληνικής Λύσης, μπορείτε να είστε το ίδιο περήφανοι. Δυστυχώς αυτή είναι μια αλήθεια που δεν μας τιμά. Πολλοί συνάδελφοι, αν οι απουσίες τους μετρούσαν όπως παλιά στο σχολείο, θα είχαν μείνει στην ίδια τάξη. Όπως λοιπόν κάθε επιμελής μαθητής, έτσι και εγώ διαβάζω στην προσπάθειά μου να γίνω καλύτερος. Διαβάζω, μελετάω τα πάντα, καθημερινά είναι η αλήθεια, όχι μόνο τις θέσεις της Ελληνικής Λύσης, αλλά τις τοποθετήσεις των υπολείπων κομμάτων. Και ιδιαίτερα όσον αφορά στην αναθεώρηση του συντάγματος, στην οποία συμμετέχω ενεργά, έχω παρακολουθήσει ζωντανά ή έχω διαβάσει σε δεύτερο χρόνο σχεδόν κάθε ομιλία που έχει πραγματοποιηθεί. Και από εδώ θα ξεκινήσω, θα μου επιτρέψετε, για να φτάσω και στον κίνδυνο που σας είπα νωρίτερα, που συνειδητοποιώ ότι διατρέχουμε σε αυτήν εδώ την αίθουσα. Με τυχαία λοιπόν σειρά, θα αναφερθώ σε μερικές δηλώσεις τελεχών της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ, του Κινήματος Αλλαγής. Υπάρχουν βέβαια πάρα πολλές αναφορές και παράλληλα μπορώ και στην συνέχεια, όχι τώρα, να τις καταθέσω και στα πρακτικά. Κωνσταντίνος Τασούλας, ο πρόεδρος της Βουλής, χρέος μας παρά τις διαφωνίες είναι να προετοιμάσουμε ένα σύνταγμα προσαρμοσμένο στον 21ο αιώνα. Ευρυπίδης Τηλιανίδης. Η αναθεώρηση έδωσε πολλά αποτελέσματα, πολύ παραπάνω από τις αρχικές προσδοκίες. Κωνσταντίνος Τζαβάρας. Είναι καρποφόρα η συζήτηση που γίνεται για τη συνταγματική αναθεώρηση. Γιώργος Κατρούγκαλος. Η αναθεώρηση συντάγματος είχε ως στόχο τον εξυγχρονισμό των θεσμών, την εμβάθυνση της δημοκρατίας και τη θεραπεία θεσμικών αμαρτιών του παρελθόντος. Μαριλίζα Ξενογιανακοπούλου. Αυτή η συνταγματική αναθεώρηση είναι μια μεγάλη ευκαιρία να ενισχύσουμε τη δημοκρατική νομιμοποίηση κτλ. Και Ανδρέας Λοβέρδος, προτείναμε στην προηγούμενη Βουλή να αναθεωρηθούν διατάξεις που αφορούν κέρια για την πολιτική, για τον πολίτη θέματα, δηλαδή τον περιορισμό της γραφειοκρατίας, τη διοίκηση και στη δικαιοσύνη, ώστε να πάψει ο πολίτης να καταδυναστεύεται από αυτήν. Και έρχομαι στον κίνδυνο τώρα. Θα τρελαθούμε τελείως εδώ μέσα. Πραγματικά. Αυτός μάλλον είναι ο στόχος σας. Να μας τρελάνετε τελείως. Θέλετε να τρελάνετε εμάς και τους Έλληνες που προσπαθούν να παρακολουθήσουν τη συζήτηση της αναθεώρησης του συντάγματος. Βλέπουν και ακούν όλες αυτές τις, θα μου επιτρέψετε να πω, οσκαρικές ερμηνείες με φόντο τον κορυφαίο νόμο της χώρας. Φυσικά πρώτοι χειροκροτητές, εκατέρωθεν κομματικοί κομπάρσι, τα χειροκροτήματά τους κάθε φορά όταν ανεβαίνουν οι τόνοι αποδεικνύουν ότι σε αυτή την αίθουσα πιο πολύ από όλες τις τέχνες, κυρίες και κύριοι βουλευτές, αγαπάμε το θέατρο. Είναι όμως ένα συμφωνημένο θέατρο του παραλόγου για επικοινωνιακούς λόγους και μόνο. Αυτή η μάχη της φιγούρας, η οποία δυστυχώς έχει παράπλευρες απώλειες. Το μάρμαρο φυσικό θα το πληρώσει και πάλι ο ελληνικός λαός. Και θα το πληρώσει γιατί, όπως είπα και χθες, μετά από τόση προσπάθεια και από τόσο διάλογο, πετάμε ακόμη μια πολύ μεγάλη ευκαιρία. Όσον αφορά στο Σύνταγμα, λοιπόν, από τη μία τι γίνεται τώρα. Συμφωνείτε, κύριε Τζαβάρα, συμφωνείτε από τη μία πως είναι το μέσο πάνω στο οποίο θα δώσουμε απαντήσεις σε σημαντικά ζητήματα της δημοκρατίας μας, και από την άλλη διαφωνείτε δήθεν για τον τρόπο εφαρμογής του. Πάλι καλά που υπάρχουν και ζητήματα στα οποία συμφωνείτε επί της ουσίας και προωθείτε τα συμφέροντα των Ελλήνων. Πού συμφωνείτε? Ελάτε, τώρα θα σας πω εγώ. Συμφωνείτε στα ελληνοτουρκικά, συμφωνείτε στο Σκοπιανό, συμφωνείτε στην οικονομία και συμφωνείτε και στους λάθος εισβολείς, οι οποίοι θα αλλάξουν τη χώρα τόσο ραγδαία που η υπερφύαλη δήλωση του κυρίου Μητσοτάκη στην Handelsblatt ότι σε 2 χρόνια η Ελλάδα δεν θα είναι ίδια, θα πάρει σάρκα και οστά αυτή η δήλωσή του, φυσικά όμως για άλλους λόγους, όχι για λόγους οικονομίας, ο οποίος επικαλέστηκε, αλλά αυτής της λαθροεισβολής. Επί της ουσίας συμφωνείτε σε όλα όσα διαφωνούν οι Έλληνες μαζί σας. Δείτε σε ποια συμφωνείτε. Σε όλα όσα οι Έλληνες διαφωνούν μαζί σας. Δυστυχώς, παρά τη σπουδαιότητα του ελληνικού συντάγματος, οι εκάστοτε κυβερνήσεις είναι προφανές ότι το χρησιμοποιούν κατά το δοκούν, εξυπηρετώντας δυστυχώς μικροπολιτικά παιχνίδια.
Όποτε σας συμφέρει, μιλάτε για συνταγματική πολιτική. Όποτε σας συμφέρει, μιλάτε για συνταγματική επιστήμη. Εμείς όμως είμαστε εδώ για να ασκήσουμε πολιτική. Πολιτική που θα λειτουργήσει προς όφελος του ελληνικού λαού. Δεν είμαστε εδώ για να το παίξουμε επιστήμονες, δεν είμαστε εδώ για να το παίξουμε συνταγματολόγοι, ούτε καθηγητές. Είμαστε εδώ για να προτείνουμε λύσεις ρεαλιστικές. Είμαστε εδώ για να προτείνουμε λύσεις προσαρμοσμένες στην πραγματικότητα, μακριά από κορώνες εντυπωσιασμού. Και απευθυνόμενος στους Έλληνες που μας ακούνε, θέλω να τους πω πως ναι, υπάρχει λύση. Κάπου εδώ φτάνουμε στο σημερινό μήλον της έρηδος. Την ηθική στην πολιτική. Υπό κανονικές συνθήκες, η ηθική στην πολιτική δεν θα έπρεπε να έχει στεγανά. Αντιθέτως, θα έπρεπε να διαχέεται σε όλα τα επίπεδα έκφραση του πολιτικού μας βίου. Φυσικά, αν βγούμε τώρα, όπως είμαστε εδώ, στην πλατεία Συντάγματος, και διενεργήσουμε ένα γκάλωπ ή μια δημοσκόπηση, όπως είναι η ελληνική λέξη, για το επίπεδο του ήθους στην πολιτική, νομίζω, κυρίες και κύριοι βουλευτές, ότι δεν θα μας ξέπλαινε ούτε ο Νιαγάρας. Ακόμα και οι δημοσκοπικές εταιρείες που γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι δεν χαλάνε χατήρια, φτιάχνουν το ανάλογο αποτέλεσμα αυτού που τους παραγγέλνει, δεν μπορούν να κρύψουν την πολύ άσχημη γνώμη που έχουν οι πολίτες για το ήθος των Ελλήνων πολιτικών. Και η βουλευτική ασυλία και η ποινική ευθύνη των υπουργών έχουν ξεσηκώσει μια θύελλα διαμαρτυρίες από το λαό. Οι Έλληνες δεν είναι χαζοί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Θυμούνται και αυτούς που οδηγούσαν με πλαστές πινακίδες, χωρίς δίπλωμα, αυτούς που στα γραφεία τους, ακόμα και οι κούπες τους από κάτω, γράφανε Siemens. Θυμούνται και τις ιστορίες με τις μαύρες βαλίτσες με τα μάρκα. Για την Νοβάρτις δεν χρειάζεται να θυμούνται, γιατί έχουν τη δυνατότητα να τα παρακολουθούν live, σε απευθείας μετάδοση, από το κανάλι της Βουλής. Δυστυχώς, η Βουλή μόνο σε ελάχιστες περιπτώσεις, πολύ λίγες, έχει πάρει την απόφαση να άρει ασυλία βουλευτή, προκειμένου τι? Ο βουλευτής να βρεθεί ενώπιον της δικαιοσύνης για τα δικήματα που φέρεται να έχει τελέσει. Θα αναφέρω μόνο για να καταλάβει ο κόσμος, οι Ελληνίδες και οι Έλληνες που μας ακούνε. Από το 1975 ως το 2005, 30 χρόνια, κατατέθηκαν περίπου 1.000 αιτήσεις για άρσεις βουλευτικής ασυλίας. Σε 30 χρόνια, 1.000 αιτήσεις. Ξέρετε πόσες είναι αυτές που γίνανε χθες? 5. 5 μόλις από τις 1.000 αιτήσεις άρσης ασυλίας, κύριε Λάπα. Πώς τη λέω? Πώς τη λέω? 5. 5. 5, κύριε Βούτση. Μέχρι το 2005 είπα, κύριε Βούτση. Είπα από το 75 μέχρι το 5. Εγώ το περιόρισα μέχρι το 5, κύριε. Όχι. Είπα ψέματα. Είπα ψέματα, κύριε Τζαβάρα. Το μικρόφωνο για να ακούτε λίγο. Εμείς δεν είμαστε δημοκράτες, κύριε Τζαβάρα. Υπονοείτε κάτι? Λέω, κύριε Τζαβάρα, για να καταλάβω, για να ακούγεται. Υπονοείτε κάτι ότι δεν είμαστε δημοκράτες? Υπονοείτε ότι δεν είμαστε δημοκράτες, κύριε Τζαβάρα? Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ, μην διακόπτετε. Παρακαλώ πολύ. Όχι, δεν θα διακοπείς, κύριε Πρόεδρε. Ο κύριος Τζαβάρας, ούτε εσάς σας τιμάει αυτό που είπατε, κύριε Τζαβάρα, ότι δεν είμαστε δημοκράτες. Όχι, παρακαλώ, κύριε Τζαβάρα, και παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε, να ανακαλέσει, γιατί είπε ότι δεν είμαστε δημοκράτες. Κύριε Τζαβάρα, μην διακόψετε ξανά. Όχι. Είπατε ότι δεν είμαστε δημοκράτες. Το είπατε όχι, κύριε Τζαβάρα? Είπατε ή όχι? Κύριε Τζαβάρα. Είπατε, κύριε Τζαβάρα. Σας επιστρέφω τους χαρακτηρισμούς και δεν είστε εσείς δημοκράτης, διότι δεν σέβεστε τον ομιλητή, άρα δεν είστε καθόλου δημοκράτης. Κύριε Πρόεδρε, θα επιβάλλετε την τάξη να φωνάζω παραπάνω? Κύριε Τζαβάρα, θα σας δοθεί ευκαιρία. Έχετε ξανά το λόγο αργότερα. Ο κύριος Τζαβάρας δεν είναι καθόλου δημοκράτης. Επιστρέφω τους χαρακτηρισμούς, διότι διακόπτει τον ομιλητή. Μπορεί να απαντήσει κι άλλους. Αν διαφωνείτε, κύριε Τζαβάρα, μπορείτε στη δευτερολογία να σας ακούσω. Παρακαλώ. Κύριε Τζαβάρα, σας παρακαλώ πολύ, μην διακόψετε ξανά. Ξεχυλίζει η δημοκρατικότητά σας, κύριε Τζαβάρα. Και όλοι αυτοί, για να φρεσκάρω λοιπόν την μνήμη τη δικιά σας, που δεν είπα κανένα ψέμα από το 1975 στο 2005, γιατί αυτοί είναι οι αριθμοί, και επιστρέφω πάλι λοιπόν και ζητάω να διαγραφεί αυτό που είπε ο κύριος Τζαβάρας, ότι δεν είμαστε δημοκράτες, για να φρεσκάρω λοιπόν τη μνήμη των βουλευτών,
Με τον άλλο τρόπο, πρόκληση τροχαίων ατυχημάτων, έκδοση ακάλυπτων επιταγών, ψευδορκία, πληρωμή ασφαλιστικών εισφορών, πλαστογραφία και ο κατάλογος δεν έχει τέλος. Γιατί χάνουμε την ουσία. Και η ουσία είναι, κύριε Τζαβάρα, ότι πρέπει να υπάρξει. Ζητώ συγγνώμη, κύριε Πρόεδρε, κύριοι συνάδελφοι, το αποσύρω. Ζητώ συγγνώμη. Ζητώ συγγνώμη. Δεν απευθύνομαι στον κύριο Τζαβάρα. Απευθύνομαι στους κύριους συναδέλφους. Ότι ο βουλευτής δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να έχει ασυλία για ποινικά αδικήματα. Και αυτή είναι η ουσία. Αλλά αυτό δεν σας βολεύει και χαθήκατε μέσα στα νούμερα, κύριοι συνάδελφοι, για να μην λέω ονόματα. Δεν κοιτάτε την ουσία αυτού που λέμε εμείς. Και η ουσία είναι ότι δεν πρέπει να έχει ασυλία ο βουλευτής. Και η ιδιότητα του βουλευτή είναι αξίωμα και καθήκον απέναντι στον ελληνικό λαό και τη δημοκρατία. Να η δημοκρατία λοιπόν και πάλι εδώ. Και ότι ο βουλευτής είναι υπόλογος για τις συνέπειες των πράξεών του. Και όταν απαιτείται πρέπει να βρίσκεται ενώπιον της δικαιοσύνης, κύριοι συνάδελφοι, για να μην λέω ονόματα. Πραγματική ισονομία. Αυτό υποστηρίζουμε εμείς, κύριοι συνάδελφοι, που δεν είμαστε δημοκρατικοί, που λέτε κάποιοι εδώ μέσα. Και επειδή όμως υποστηρίζουμε τα πιστεύω μας ξεκάθαρα και όχι όποτε μας βολεύει, όπως κάνετε εσείς, κύριοι συνάδελφοι, την ίση αντιμετώπιση την πρεσβεύουμε και για την ευθύνη των Υπουργών, που και αυτό δεν σας βολεύει. Και το άρθρο 86 του Συντάγματος είναι γνωστό σε όλους. Άρθρο για την ατιμωρησία των Υπουργών. Άρθρο για την ατιμωρησία των Υπουργών. Όλοι γνωρίζουμε ότι οι πολίτες είναι δικαιολογημένα εξοργισμένοι εξαιτίας αυτού του άρθρου. Και θα το πω ευθέως. Από την ίδρυση της Ελληνικής Λύσης ζητάμε την πλήρη κατάργηση του άρθρου 86 του Συντάγματος. Τι πιο ξεκάθαρο από αυτό. Παρά τη λαϊκή κρατακραυγή, έρχονται στην παρούσα αναθεωρητική Βουλή επιφανειακές μόνο προτάσεις για ένα τόσο σημαντικό θέμα. Σήμερα λοιπόν, μετά από όλα όσα έχουν γίνει, μετά από αυτή τη λάσπη και τη λιδωρία που έχει δεχτεί σύσσωμο το πολιτικό μας σώμα, μετά σκάνδαλα τύπου Νοβάρτης, Siemens, Βατοπέδη, τι κάνουμε? Έρχεστε και αντί να κάνετε την υπέρβαση και συνάμα το αυτονόητο, την κατάργηση δηλαδή του άρθρου 86, προτείνετε μόνο κατάργηση της αποσβεστικής προθεσμίας. Δεν νομίζω ότι ικανοποιείται ο κόσμος, οι Έλληνες πολίτες με αυτό. Πώς θα καταλάβετε ότι κανένας πολιτικός δεν πρέπει να εκμεταλλεύεται την εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού προς όφελός του, για να έχει ο ίδιος μια προνομιακή μεταχείριση. Γιατί αυτό συμβαίνει. Δεν είμαστε όλοι ίσοι ενώπιον του νόμου. Τι παράλογο είναι σε αυτό που λέμε και υποστηρίζουμε? Αυτό δεν λέει ξεκάθαρα το Σύνταγμά μας, οι νόμοι μας και η ηθική μας? Αυτό δεν λέει? Πώς γίνεται λοιπόν για τις υποθέσεις τύπου Νοβάρτης, τύπου Siemens, που υπάρχουν κάποιες αποχρώσεις λοιπόν ενδείξεις, ενώ είχαν βγει τα μαχαίρια, τα πολιτικά μαχαίρια φυσικά, πριν από ένα χρονικό διάστημα, τώρα ξαφνικά έχουν πέσει πάλι τόνοι, βγάλατε από το κάδρο τον κύριο Τσίπρα και στο κάδρο έμειναν κάποιοι, έτσι αν θέλετε, να χαμογελούν κομματικοί αναλώσιμοι κομπάρσοι, να μου επιτρέψετε την έκφραση. Ναι. Όχι. Τον βγάλανε από το κάδρο, είπα. Βεβαίως, βεβαίως. Μην κάνετε διάλογο. Τον βγάλανε από το κάδρο, κύριε. Θα δείτε άλλο δεν λέγανε. Δεν λέγατε εδώ ότι συγγνώμη, ο κύριος Παπαγγελόπουλος τα έκανε από μόνος του. Αυτά τα έκανε. Ελάτε, συνεχίστε κύριε Τα Χίτα. έκανε από μόνος του. Κύριε Χίτα, συνεχίστε. Πάμε παρακάτω. Μην κάνετε διάλογο. Καμία δυσκολία, κύριε Τζαβάρα. Έχετε δυσκολία εσείς το να ακούτε αλήθειες, κύριε Τζαβάρα. Σας ενοχλεί. Έχετε μια δυσκολία στο να ακούτε αλήθεια. Γιατί η δυσκολία σας, ξέρετε ποια είναι? Να πείτε στον ελληνικό λαό ότι επί της ουσίας οι δυο σας στα μεγάλα και σημαντικά συμφωνείτε. Αυτή είναι η δυσκολία σας. Δυστυχώς, κύριε Τζαβάρα, συμφωνείτε στα μεγάλα και τα σημαντικά. Είστε το ίδιο νόμισμα, οι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Δυστυχώς για σας. Το τι είμαστε εμείς, κύριε Τζαβάρα, το λέμε καθημερινά εδώ με την παρουσία μας. Και επίσης κερνάμε και έναν καφέ μετά έξω να πούμε οι δυο μας, αν θέλετε, γιατί εδώ μιλάμε, κύριε Τζαβάρα. Κύριε Τζαβάρα. Έχουμε ομιλία. Να φύγετε εσείς από εδώ. Κύριε Πρόεδρε, τι λέει? Σας παρακαλώ. Αν δεν φύγετε από εδώ, λέει κύριε Τζαβάρα. Μα κάνετε κι εσείς τώρα, κάνετε διάλογο. Μην κάνετε διάλογο. Σας παρακαλώ πολύ. Φύγετε από εδώ, λέει. Σας παρακαλώ. Ούτε εσείς θα κάνετε διάλογο να απευθύνεστε ονομαστικά. Κύριε Πρόεδρε, θα μας προστατεύσετε. Τι θα επιβάλλουμε μπορεί να στην τάξη? Στο σώμα να απευθύνεστε, όχι ονομαστικά. Και εσείς, κύριε Τζαβάρα, δεν αναφέρθηκα στον κύριο Τζαβάρα. Μην διακόπτετε. Ενοχλήστε να τα ακούτε. Δεν πειράζει. Ενοχλήστε. Θα σας δοθεί ευκαιρία. Κύριε Τζαβάρα. Θα σας δοθεί. Θα σας δοθεί. Τι κάνετε εδώ, κύριε Πρόεδρε, τι γίνεται? Θα αφήσετε το σοου. Θα αφήσετε το σοου του κύριε Τζαβάρα. Κύριε Πρόεδρε, ο άνθρωπος κάνει σοου. Σας παρακαλώ, κύριε Τζαβάρα. Κάνει σοου, κύριε Πρόεδρε. Σας παρακαλώ, κύριε Τζαβάρα. Κύριε Τζαβάρα, ακούστε λίγο.
Ακούστε λίγο, έχουμε καταθέσει, γιατί συμμετέχουμε με πολύ μεγάλη προσοχή και ευλάβεια στη διαδικασία αυτή. Και έχουμε καταθέσει τις προτάσεις μας, κύριε Στυλιανίδη, τις έχετε ή όχι, ως Προεδρεύων. Έχετε τις προτάσεις μας όλες. Τις έχουμε. Ενημερώστε λοιπόν τον κύριο Τζαβάρα. Όχι κύριε Χίτα, κύριε Πρόεδρε, έκανε σοου και δεν είπε το όνομά του. Δεν πρέπει να απαντήσω. Έχουμε καταθέσει όλες τις προτάσεις. Ναι, αλλά κάντε ονομαστικές αναφορές. Απαγορεύεται αυτό από τον κανονισμό. Ορίστε σας παρακαλώ. Μην κάνετε αναφορές. Ακούστε να δείτε. Μην κάνετε αναφορές. Ξέρω ότι η Βουλή είναι και ένα θέαμα. Δεν γίνεται θέμα. Μην το κάνουμε θέατρο όμως. Παρακαλώ, ορίστε. Ορίστε. Γιατί, τι να κάνω, ρε παιδιά, έχει το μικρόφωνο, είναι κλειστό. Ελάτε σας παρακαλώ, συνεχίστε. Θα σας κρατήσω τον χρόνο. Πώς κλείνει το μικρόφωνο, ρε παιδιά, μαγικά. Θα βάλω και νέο χρόνο, κύριε Χίτα, προχωρήστε. Ακούστε με λίγο. Ακούστε να βάλουμε κάποια πράγματα μια τάξη, κύριε Πρόεδρε. Ακούστε λίγο. Γιατί νομίζω ότι η κατάσταση έχει ξεφύγει. Με όλο το σεβασμό σε εσάς, θέλω να πω ότι στο σοου του κυρίου Τζαβάρα δεν επιβάλλατε την τάξη. Ενώ με το που. Μα πρέπει να απαντήσω. Κάντε αναφορές πάλι. Βλέπετε λοιπόν. Θέλω λοιπόν να ενημερώσω όταν προσπερνάω όλα. Είναι απευθύνεστε ονομαστικά στους συναδέλφους. Μπορώ να ενημερώσω τον πρόεδρο της Επιτροπής, ο οποίος διαβεβαίωσε μέσα στο Κοινοβούλιο ότι η Ελληνική Λύση έχει καταθέσει από την πρώτη μέρα όλες τις προτάσεις, να ενημερώσει τον εισηγητή της Νέας Δημοκρατίας, γιατί είναι ανενημέρωτος. Γιατί με λέει εισαγγελέα και ότι δεν καταθέτω προτάσεις. Μάλιστα. Μάλιστα, και συμφώνησε μαζί μου. Δίπλα-δίπλα κάθονται. Ας τον ενημερώσει λοιπόν. Και λυπάμαι πραγματικά που ο συγκεκριμένος κυρίως, τον οποίον πραγματικά και σαν νομικό το σεβόμουν πάρα πολύ και το σέβομαι, μου έκανε τέτοια ανέτεια επίθεση σήμερα, πολύ απλά γιατί δεν του άρεσε να ακούει αυτά που είπα. Εν πάση περιπτώσει. Πάμε, όχι, εντάξει. Τουλάχιστον να με σέβεστε. Τίποτα παραπάνω. Διαφωνήστε με αυτά που λέω, αλλά σεβαστείτε με. Έχετε κάθε δικαίωμα να διαφωνείτε. Και επιβεβαιώσατε όλα όσα έλεγα για θεατρινισμούς και σοου. Όλα εδώ. Πάμε παρακάτω. Οι ελληνικοί λύστοι λοιπόν προτείνουν να αναγνωριστούν δικαιώματα στη μειοψηφία του Κοινοβουλίου και να μπορεί κάθε κοινοβουλευτικό κόμμα να υποβάλει πρόταση για προκαταρκτική εξέταση εναντίον Υπουργού. Να μην εξαρτάται δηλαδή από αριθμητικά κριτήρια. Σαν είναι τώρα 30. Τους 30 που ψάχνουμε κι εμείς. Για παράδειγμα, τους 30 που ψάχνουμε για τη μήνυση. Για να διερευνηθεί η μήνυση των παμακεδονικών οργανώσεων εναντίον του κ. Κοντζιά. Το φωνάζουμε από τις 7 του Ιούλη που μπήκαμε εδώ μέσα. Δεν βρέθηκαν οι άλλοι 20. Να μπορούμε να το κάνουμε αυτό, να έχουμε το δικαίωμα. Όπως επίσης ρωτάμε σε κάθε ευκαιρία τον Υπουργό, τον κύριο Χατζηδάκη, εάν θα συστήσει επιτροπή για να μάθουμε τι έχει γίνει με τη ΔΕΗ. Ο ίδιος το είχε πει. Αποφεύγει να απαντήσει. Άρα να έχουμε το δικαίωμα με 10 βουλευτές, με 15, με 20 τη σύσταση. Αν όμως μείνουν τα πράγματα ως έχουν, τι σημαίνει αυτό. Πρώτον, η μεν κυβερνητική πλειοψηφία ποτέ, και είναι λογικό, δεν θα στραφεί εναντίον του εαυτού της, παρά μόνο εναντίον προηγούμενων, όπως για παράδειγμα τώρα με την υπόθεση Παπαγγελόπουλου. Και δεύτερον, η αξιωματική αντιπολίτευση που χρημάτισε κυβέρνηση, και αυτό είναι λογικό, ποτέ δεν θα ζητήσει εξέταση για πεπραγμένα της δικής της θητείας. Έχουμε μπροστά μας μια πραγματική ευκαιρία να διώξουμε τη ρετσινιά, γιατί αυτό είναι το σημαντικό, και να αποκαταστήσουμε το όνομα των πολιτικών απέναντι στους Έλληνες πολίτες. Να διώξουμε λοιπόν τη ρετσινιά του πολιτικού κόσμου και να αφήσουμε τη δικαιοσύνη να κάνει απερίσπαστη τη δουλειά της. Πάμε τώρα στους απόδημους στον εκλογικό νόμο. Τα έχω πει και στην Επιτροπή αυτά, μάλλον δεν με άκουγαν κάποιοι όταν τα έλεγα. Η ψήφος λοιπόν του, και μάλιστα εμείς ήμασταν από τα πρώτα κόμματα που συνενέσαμε στην ψήφο για τους αποδήμους, και μπορεί να το πιστοποιήσει και ο πρόεδρος της Επιτροπής, αλλά και στη διακομματική. Ήμασταν σαφείς, με υποχωρήσεις και από την πλευρά μας, αλλά θεωρήσαμε πιο σημαντικό ότι θα πρέπει οι συνέλληνες μας, οι οποίοι βρίσκονται στο εξωτερικό, να μπορούν να ψηφίσουν. Τώρα πάμε σε αυτό που υποστηρίζει ο ΣΥΡΙΖΑ από τη μία για το αναλογικό σύστημα ως το καλύτερο σύστημα. Έμεσα όμως προωθεί και μια ενισχυμένη αναλογική. Απ' την άλλη, έχουμε την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας που απείλησε ευθέως ότι στην περίπτωση που δεν αλλάξει ο εκλογικός νόμος, στην κατεύθυνση που θέλει δηλαδή, με περισσότερες από 200 ψήφους, θα μας τιμωρήσει εντός εισαγωγικών με διπλές εκλογές. Καλό θα ήταν και η Νέα Δημοκρατία να προσπαθεί να φέρει όλους τους θεσμούς στα μέτρα της. Θα αποτύχει κτρά να το προσπαθήσει αυτό. Από τα παραπάνω προκύπτει ξεκάθαρα ότι ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία επιθυμούν στο εξής τι: να μοιράζονται εναλλάξ μονοκομματικά την εξουσία και τη διαχείριση των δημοσίων ταμείων. Επομένως, το πρόβλημα δεν έχει να κάνει με το αναλογικό εκλογικό νόμο, αλλά με το μικροκομματικό συμφέρον. Τι υποστηρίζουμε εμείς, για αυτούς που μάλλον δεν τα είχαν ακούσει ακόμα? Υποστηρίζουμε ξεκάθαρα ότι το εκλογικό σύστημα της απλής αναλογικής είναι το δικαιότερο. Γιατί είναι αυτό που αποτυπώνει
τη λαϊκή βούληση στις πραγματικές της διαστάσεις. Να ξεκαθαρίσω όμως κάτι. Άλλο η κατάργηση οποιοδήποτε μπόνους στο αναλογικό σύστημα και άλλο το όριο του 3% που απαιτείται για την είσοδο ενός κόμματος στη Βουλή. Υποστηρίζουμε ότι το 3% πρέπει να μείνει, γιατί είναι απαραίτητο να υπάρχει μια συνοχή στη Βουλή. Και το λέμε ακόμα αυτό, τονίζοντας ένα κίνδυνο που υπάρχει στη Θράκη πάνω, με το 1% αν ίσχυε, το να μπουν στη Βουλή άλλα κόμματα και ονοών νοήτων. Πάμε για τη βουλευτική θητεία. Όσον αφορά στην αναγνώριση του καθήκοντος που έχει ο βουλευτής, πρεσβεύουμε ότι εφόσον ένα πρόσωπο εκλεγεί 3 φορές, βουλευτής δεν μπορεί να εκλεγεί εκ νέου. Έτσι, καταργούμε από τη μία πλευρά το φαινόμενο του κληρονόμου πολιτικού και των μόνιμων επαγγελματιών πολιτικών και από την άλλη δίνουμε τη δυνατότητα στους Έλληνες πολίτες να δοκιμάσουν να εκπροσωπήσουν τους συμπολίτες τους. Κλείνοντας, ήθελα να επισημάνω ότι μας δίνεται μια μεγάλη ευκαιρία με τη συνταγματική αναθεώρηση να ενισχύσουμε τη λαϊκή βούληση με την καθιέρωση της ανώθευτης και αυθεντικής συμμετοχής των πολιτών. Να αποκεντρώσουμε την πολιτική προς τα χέρια του απλού πολίτη και έτσι να εισάγουμε την κοινωνία στο πολιτικό μας σύστημα. Πράγματι, η συμμετοχή του πολίτη αλλά και του απόδημου ελληνισμού στα κοινά με ένα δίκαιο αναλογικό σύστημα αναβαθμίζει τη δημοκρατία μας, το ήθος του κοινοβουλευτισμού και τον πολιτισμό μας.